Έχουμε χάσει ορισμένα κιλά και μετά, παρότι ακολουθούμε σωστά το πρόγραμμά μας, η ζυγαριά μας δεν μας επιβραβεύει. Έτσι απογοητευόμαστε, θεωρούμε ότι δεν θα τα καταφέρουμε και πολύ συχνά τα παρατάμε. Γιατί όμως κολλάει η ζυγαριά μας? Είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο? Τι να κάνουμε για να την ξεκολλήσουμε? Είμαι ο Αναστάσης Παπαλαζάρου, διαιτολόγος, διατροφολόγος και στα επόμενα λεπτά θα προσπαθήσουμε να διερευνήσουμε αυτό το φαινόμενο. Ένας πολύ συχνός λόγος που κολλάει η ζυγαριά μας είναι το φαινόμενο πλατό. Η μείωση των προσλαμβανόμενων θερμίδων έχει ως αποτέλεσμα ο οργανισμός μας να ξεκινήσει να καταναλώνει ως καύσιμο για ενέργεια το γλυκογόνο που βρίσκεται αποθηκευμένο τόσο στους μυς όσο και στο σηκώτη μας, τα μόρια του οποίου έχουν παράλληλα και υψηλή περιεκτικότητα σε νερό. Η αρχική απώλεια βάρους συνοδεύεται και από απώλεια μεγάλων ποσοτήτων νερού, γι' αυτό και είναι γρηγορότερη στην αρχή. Στη συνέχεια, η απώλεια βάρους οφείλεται σε απώλεια λιπόδους και μυϊκού ιστού κατά βάση. Εμάς μας ενδιαφέρει να χάνουμε λιπόδι ιστό και όχι μυϊκό. Και αυτό γιατί ο μυϊκός ιστός είναι περισσότερο μεταβολικά ενεργός και μείωσή του συνεπάγεται μείωση του μεταβολισμού μας και άρα δυσκολότερη απώλεια βάρους. Αυστηρές δίαιτες ή καλύτερα όχι σωστά σχεδιασμένες εξατομικευμένες δίαιτες πολύ συχνά οδηγούν σε απώλεια μυϊκής μάζας και συνεπακόλουθα στη μη περαιτέρω απώλεια βάρους. Μια άλλη αιτία είναι η κατακράτηση υγρών, νερό δηλαδή που συσσωρεύεται σε διάφορα σημεία του σώματός μας που μπορεί να οφείλεται σε διάφορους παράγοντες όπως για παράδειγμα η έμεινος ρύσης στις γυναίκες, μια φαρμακευτική αγωγή που μπορούμε να λαμβάνουμε, διατροφικοί παράγοντες, καθιστική και όρθια στάση για μεγάλο χρονικό διάστημα και πολλά άλλα. Έτσι, ο μέσος άνθρωπος προσλαμβάνει περίπου 2 λίτρα νερού ημερησίως και αποβάλλει 2, αυτό λέγεται ηλεκτρολιτική ισορροπία, η κατακράτηση αυτή να μην αφήνει το σώμα μας να αποβάλει τα υγρά του και ζυγαριά παραπλανητικός να μην δείχνει την απώλειά μας. Ένας ακόμα λόγος που μπορεί να ευθύνεται για το κόλλημα της ζυγαριάς μας είναι η αύξηση των αναβολικών ορμονών. Η απώλεια βάρους είναι μια στρεσογόνος κατάσταση. Ορμονικά μιλώντας, το σώμα μας εκρίνει κάποιες ορμόνες που θέλουν να διατηρήσουν το υπάρχον βάρος, κυρίως κορτικοστεροειδή, με κυρίαρχη τη γνωστή μας κορτιζόλη. Αυτό είναι μια απόλυτα φυσιολογική κατάσταση, σαν ένας μηχανισμός άμυνας όπου το σώμα μας αντιστέκεται στην περαιτέρω απώλεια βάρους. Φανταστείτε το ότι το σώμα μας δεν αντιλαμβάνεται τι γίνεται εκεί έξω και λαμβάνει την απώλεια βάρους ως ένα κίνδυνο και έτσι αντιστέκεται. Όσο πιο ήπια είναι η απώλεια, τόσο μικρότερη η αντίληψη του κινδύνου. Μένοντας στο ορμονικό πεδίο, θα πρέπει να πούμε ότι αυξάνονται και ορμόνες με ορεξιογόνο δράση, όπως για παράδειγμα η γκρελίνη, με τάση του οργανισμού μας να θέλει να τρώει περισσότερο. Άρα, όταν κάνετε μια δίαιτα και χάνετε βάρος, παρατηρείτε μια αύξηση της όρεξης, να ξέρετε ότι είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό. Αφού είδαμε τις συχνότερες αιτίες, ας δούμε τώρα τους τρόπους για να ξεκολλήσουμε τη ζυγαριά μας. Αρχικά, ο συνδυασμός δίαιτας και σωματικής άσκησης είναι ο ακρογωνιαίος λίθος της αντιμετώπισης. Στην περίπτωση της σταθεροποίησης της ζυγαριάς, μπορούμε να αυξήσουμε την άσκηση και κυρίως τις ασκήσεις με αντιστάσεις, καθώς βοηθούν στη διατήρηση των υψηλών επιπέδων μυϊκής μάζας και την αποφυγή της μείωσης του μεταβολισμού. Αλλαγή της σύστασης του προγράμματος διατροφής είναι ακόμα ένας τρόπος για να κουνήσουμε το δίκτυο της ζυγαριάς μας. Ο ανθρώπινος οργανισμός είναι ιδιαίτερα προσαρμοστικός, με αποτέλεσμα μετά από ένα χρονικό διάστημα να προσαρμόζεται σε ένα συγκεκριμένο και μονότονο πρόγραμμα διατροφής και άσκησης. Σε συνεννόηση πάντα με το διαιτολόγο μας, μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα διαφορετικό διαιτητικό σχήμα για μικρό χρονικό διάστημα, όπως για παράδειγμα μείωση των υδατανθράκων. Υπάρχουν πολλά διαιτητικά σχήματα πλέον που γεμίζουν το σύγχρονο οπλοστάσιο του επιστήμονα διαιτολόγου, ώστε να εφαρμόζει μια προσωποποιημένη διατροφή αναπερίσταση. Μεγάλη έμφαση πρέπει να δίνουμε και στον ύπνο μας, να κοιμόμαστε δηλαδή επαρκώς τουλάχιστον 6 με 8 ώρες ημερησίως. Συμπερασματικά, και στο σημείο που θέλω να προσέξετε περισσότερο, είναι σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε ότι το κόλλημα της ζυγαριάς είναι μια απόλυτα φυσιολογική διαδικασία και θέλει υπομονή για να ξεκολλήσει. Το ανθρώπινο σώμα δεν είναι ρομπότ, δεν λειτουργεί με αλγορίθμους. 2.500 ερμίδες προσλάβαμε, 2.000 κάψαμε, άρα θα χάνουμε 400 γραμμάρια ανά εβδομάδα. Όχι. Κάθε σώμα είναι διαφορετικό, έχει τους ρυθμούς του και αυτό αν δεν το καταλάβουμε δεν θα καταφέρουμε ποτέ να ελέγξουμε το βάρος μας αποτελεσματικά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like. Αν θέλετε να ενημερώνεστε για σύγχρονα θέματα διατροφής, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά
να προσέχετε τη διατροφή σας και μην αφήνετε κανέναν να επηρεάζει τη διάθεσή σας.